Είναι δίπλα μου η κυρία Εύη Βάρσου. Είναι Διευθύντρια Λύσεων Μέσων Μαζικής Ενημέρωσης και Περιεχομένου στην Athens Technology Center και την ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές σας. Έχει πολύ ενδιαφέρον. Κοίταζα όλες τις εφαρμογές που έχετε αναπτύξει και ειδικά στο δικό σας το business unit που αφορά την AI and Media Industry. Media για content γενικά. Ναι. Λοιπόν, και είδα ότι τέλος πάντων, πέρα από αυτό που θεωρούμε ότι μπαίνουμε στο ChatGPT και ζητάμε κάτι, η τεχνητή νοημοσύνη έχει μπει βαθιά στην ενημέρωση. Δεν είναι αυτό που νομίζουμε, είναι κάτι πολύ περισσότερο. Θα μας βοηθήσετε να το καταλάβουμε λίγο. Σωστά. Καλά το είπατε, όμως το ChatGPT είναι ένας εύκολος τρόπος να όλος ο κόσμος να αρχίσει σιγά σιγά να έχει μία πρόσβαση σε αυτό το κομμάτι το τεχνολογικό. Αλλά από εκεί και πέρα μπορούμε να βρούμε πολύ περισσότερες εφαρμογές, πολύ περισσότερες χρήσεις σε όλο αυτό το κομμάτι. Όπως. Να ξεκινήσω από τη δημοσιογραφία λοιπόν. Ναι. Υπάρχουν μέσα στις εφαρμογές, γιατί φανταστείτε ότι εμείς παρέχουμε και λύσεις για δημοσιογράφους και γενικά για κόσμο που διαχειρίζεται, δημιουργεί και διαχειρίζεται περιεχόμενο. Ναι. Ένα κομμάτι είναι στην ευκολία και στο πώς κερδίζουμε χρόνο κατά τη διάρκεια της παραγωγής. Δεν εννοώ ότι δεν θα κάνει τη δουλειά του ο δημοσιογράφος, αλλά εννοώ ότι θα έρθει η μηχανή με κάποιες προτάσεις και κάποιο υλικό βοηθητικό, όπου θα κάνει τη δουλειά του γρηγορότερα ο δημοσιογράφος. Ποιος με ενημερώνει, η μηχανή ή ο δημοσιογράφος, όταν η μηχανή θα είναι στο δίπλα γραφείο από το δημοσιογράφο? Ο δημοσιογράφος γράφει χρησιμοποιώντας κάποιες πλατφόρμες και κάποια εργαλεία. Ναι. Αυτά λοιπόν τα εργαλεία αξιοποιούν τις δυνατότητες τεχνητής νοημοσύνης για να πάνε και να προτείνουν στο δημοσιογράφο. Δηλαδή την ώρα που γράφει, μπορεί να του προτείνει ένα τίτλο. Μπορεί να του προτείνει καλύτερους τίτλους, ένα καλύτερο caption για τα social, ένα καλύτερο κειμενάκι για το Twitter. Οπότε είναι παραγωγή περιεχομένου. Θα έλεγα ότι δεν είναι παραγωγή πρωτογενούς περιεχομένου. Γράφει ο δημοσιογράφος. Ο δημοσιογράφος πάντα είναι αυτός που θα γράψει. Αλλά ουσιαστικά είναι επαναχρησιμοποίηση και καλύτερο targeting του περιεχομένου. Και βέβαια ο τελικός διαμορφωτής, αυτός που θα διαμορφώσει το όλο πράγμα, είναι ο ίδιος ο δημοσιογράφος. Αυτό που λέγαμε πριν βγούμε στον αέρα, και ήταν η απορία μου και ήταν πολύ, πολύ ενδιαφέρουσα η απάντηση, είναι η ιστορία των fake news. Κάποιοι το έχουν συνδέσει μάλιστα με την τεχνητή νοημοσύνη και με την ευκολία που υπάρχει πια από άπειρες εφαρμογές να με βγάλει να τραγουδάω σαν τον Καζατζίδη την ώρα που κάνω την εκπομπή. Αυτό είναι το ξέρουμε όλοι. Αυτό που δεν ξέρουμε και αυτό που θέλω να μου πείτε είναι αν υπάρχουν εφαρμογές που μπορούν να δουν πότε κάτι είναι fake news και πότε δεν είναι. Υπάρχει μηχανισμός δηλαδή που μπορεί να ανοίξει. Είναι ο χώρος μας αυτός, θα έλεγα. Είμαστε στο θέμα του fake news detection και του verification. Είμαστε σε μια δεκαετία ολόκληρη από το κομμάτι του πολύ πρώιμου research, γιατί συνήθως επειδή έχουμε ερευνητική ομάδα μπαίνουμε πολύ νωρίς σε αυτές τις θεματικές και ασχολούμαστε πάρα πολλά χρόνια. Οπότε ναι, υπάρχουν λύσεις, υπάρχουν εργαλεία μεμονωμένα και υπάρχουν και πλατφόρμες που μπορούν να συνδυάσουν αυτά τα εργαλεία για να βοηθήσουν εμάς να καταλάβουμε αυτό που βλέπουμε. Αυτό γίνεται όταν κάποιος πελάτης ζητήσει για λογαριασμό του έλεγχο ενός συγκεκριμένου τομέα της ενημέρωσης ή γενικώς? Μπορεί να γίνει, αυτού του είδους οι πλατφόρμες όπως ας πούμε το Truly Media που δουλεύουμε εμείς και παρέχουμε εμείς, μπορεί να χρησιμοποιείται από τους ίδιους τους δημοσιογράφους για να ελέγξουν το υλικό που φτάνει στα χέρια τους, ειδικά όταν πρόκειται για user-generated content, που δεν μπορούν αλλιώς να ελέγξουν την αξιοπιστία. Για να ελέγξουν λοιπόν το υλικό, να συνεργαστούν και να καταλήξουν αν κάποιο υλικό από αυτό είναι αξιόπιστο ή όχι και αν μπορούν να βασιστούν για να το χρησιμοποιήσουν. Αλλά μπορεί να φτάσει και με ένα αίτημα. Δηλαδή, κάποιος μπορεί να το ζητήσει και σαν υπηρεσία. Επειδή γίνεται viral μια συγκεκριμένη θεματική, οπότε έρχεται κάποιος και ρωτάει και θέλει υπηρεσίες πάνω στο συγκεκριμένο πράγμα να πάρει απαντήσεις. Οπότε, μια εφαρμογή μπορεί να ανιχνεύσει το διαδίκτυο, να βρει τα σημεία που πιθανόν ενδιαφέρουν και είναι κοντά σε αυτό που ζητάει. Υπάρχουν πολλαπλά tools, να σας δώσω παραδείγματα. Δηλαδή, δεν υπάρχει μία μηχανή που αρχίζει και ψάχνει μόνη της όλα, άρα κατευθύνεται από κάποιους ανθρώπους που έχουν κάποιες θεματικές στο μυαλό τους ή είναι κάποια θέματα που θέλουν να αναλύσουν και ψάχνει όλα τα επίπεδα.
Δηλαδή, μπορεί να ψάξει για να δει αν το audio είναι fake, για παράδειγμα, αν το audio είναι ανακατασκευασμένο, αν οι εικόνες έχουν χρησιμοποιηθεί αλλού, αν τα βασικά καρέ από τα οποία απαρτίζεται το βίντεο είναι παλιά και έχουν προέλθει από παλιό υλικό. Άρα, μέσω πολλών τέτοιων εργαλείων, γιατί υπάρχουν αρκετά εργαλεία και ευτυχώς αυτή η γκάμα των εργαλείων εμπλουτίζεται και αυτή πολύ γρήγορα. Οπότε μέσω τέτοιων εργαλείων μπορεί να φτάσει στα σωστά συμπεράσματα. Λέγαμε με την κυρία Βάρσου στο διάλειμμα πριν βγούμε στον αέρα, της θύμιζα, νομίζω αξίζει να το θυμίσω και σε εσάς, ότι πέρυσι στο φόρουμ του Νταβός, όταν ζητήθηκε από τους περίπου 2.500 συμμετέχοντες να υποδείξουν τους μεγαλύτερους κινδύνους για την ανθρωπότητα, είχαν πει νούμερο 1 η παραπληροφόρηση μέσω της τεχνητής νοημοσύνης. Και μάλιστα λέγανε, καθώς η περσινή ήταν μια χρονιά που περίπου 4 δισεκατομμύρια, ο μισός πλανήτης συμμετείχε σε εκλογές, μπορούσε να ανατρέψει τα δεδομένα των εκλογικών αναμετρήσεων. Και τελικά δεν συνέβη. Σωστά. Γιατί δεν συνέβη? Θα σας πω. Καταρχάς υπήρχε μεγάλος φόβος παντού. Εγώ, επειδή εμείς συμμετέχουμε και σε πολλά συνέδρια των media, διεθνή συνέδρια των media, ο μεγαλύτερος φόβος και στα ίδια τα συνέδρια που ήταν τα media μέσα, ήταν ότι αφού είναι πολύ μεγαλύτερος ο ρυθμός που μπορεί να παραχθούν fake βίντεο και fake υλικό, να παραχθεί fake υλικό, είναι πολύ πιο εύκολο να έχουμε μια τέτοια έξαρση και να ανησυχήσουμε. Ναι. Όμως υπάρχουν κανόνες. Υπάρχουν κανόνες που μπαίνουν, υπάρχουν κανόνες στα ίδια τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, υπάρχουν κανόνες που δείχνουν την προέλευση του περιεχομένου, το πώς έχει έρθει, ακόμα και αν κάτι έχει συμμετοχή η τεχνητή νοημοσύνη, γιατί μπορεί να έχει πλέον και να την εκμεταλλευτούμε, υπάρχει η πληροφορία, το πώς κάτι έχει δημιουργηθεί. Ναι. Οπότε δεν είναι εύκολο να διαχυθεί σε τόσο μεγάλη ένταση. Θα κυκλοφορήσει στα social media. Πλέον. Είναι η ερώτηση που κάνατε πριν. Υπάρχουν και tools που μας βοηθούν και πλατφόρμες που πλέον μας βοηθούν να ανιχνεύσουμε. Ναι. Άρα ναι, βγαίνουν περισσότερα, αλλά η τεχνητή νοημοσύνη μας βοηθάει και στα αντίστοιχα tools που θέλουμε να παρακολουθήσουμε και να ανιχνεύσουμε. Τώρα υπάρχει καλή τεχνητή νοημοσύνη, προσέξτε τι εννοώ, για χρήση στα media, όπου είναι πολύ χαρακτηριστικό, με παράδειγμα, το είδατε, φαντάζομαι περισσότεροι το είδαν, που μέσω εφαρμογής τεχνητής νοημοσύνης είναι ο Ζελένσκι και απέναντί του είναι ο Ντόναλντ Τραμπ και ξαφνικά τους δείχνει να πιάνονται στα χέρια και να αρχίσουν να παλεύουν. Είναι τόσο ρεαλιστικό που αν δεν είσαι μοιημένος και να καταλάβει, δεν μπορεί να έχει συμβεί κάτι τέτοιο, εύκολα το πίστευες. Για χρήσεις λοιπόν που μπορεί να το κάνει κάποιος για πλάκα ή να το κάνει για να σατηρήσει κάποιο λόγο ή ακόμη να το κάνει για να αναδείξει ένα θέμα με τη δική του πλευρά. Αυτό είναι ηθικό και νόμιμο? Αυτό δεν είναι ηθικό και νόμιμο και γι' αυτό και λέγω ότι υπάρχουν και οι κανόνες για την ηθική χρήση και της τεχνητής νοημοσύνης και για το πώς θα παράγεις το περιεχόμενο και για το πώς θα ακολουθήσεις αυτούς τους κανόνες. Τώρα να γνωρίσουμε λίγο την Athens Technology Center, γιατί είναι ένας από τους λόγους που κουβεντιάζουμε. Καταρχήν, μου έκανε εντύπωση ότι ναι, μεν είναι μια ελληνική εταιρεία, η οποία όμως δραστηριοποιείται στο μεγαλύτερο ποσοστό του έργου της εκτός Ελλάδας. Σωστά. Τι ακριβώς προσφέρεται εκτός Ελλάδας και εντός Ελλάδας? Είμαστε, λοιπόν, όπως είπατε πολύ σωστά, μια αμιγώς ελληνική εταιρεία. Είμαστε από το 1987 ουσιαστικά στην αγορά. Αλλά είμαστε πολύ εξωστρεφείς, αυτό που σας έλεγα πριν. Το 87 ήταν ακόμη το διαδίκτυο, το ονειρευόμασταν. Από τα πολύ πολύ πρώτα χρόνια. Είμαστε από την αρχή στο κομμάτι του περιεχομένου και των media, αλλά και της έρευνας και τεχνολογίας. Δηλαδή έχουμε εξειδικευμένη ομάδα που αναλαμβάνει το κομμάτι του research, οπότε με αυτόν τον τρόπο μπαίνουμε και πολύ γρήγορα σε κάποιες θεματικές, γνωρίζουμε καινούριες τεχνολογίες, γνωρίζουμε και φέρνουμε καινούριες εφαρμογές. Οπότε είμαστε πολύ εξωστρεφείς στο κομμάτι της έρευνας, δηλαδή έχουμε διεθνείς συνεργασίες, ερευνητικά έργα με την Ευρωπαϊκή Ένωση, με πολύ μεγάλα consortium, με μεγάλα media, βλέπετε Reuters για παράδειγμα, βλέπετε ZDF, Deutsche Welle και μεγάλα ονόματα, αλλά έχουμε και πελατολόγιο τέτοιο. Η δραστηριότητα που τρέχω εγώ, θα έλεγα ότι η ελληνική αγορά μας ξέρει για τα media και τα content solutions που δίνουμε, αλλά έχει πολύ μεγάλη σημασία ότι έχουμε πελατολόγιο σε πολλές και διαφορετικές χώρες του εξωτερικού. Δηλαδή, παράδειγμα, το Πορτογαλικό Πρακτορείο Ειδήσεων
είναι πελάτης μας. Φυσικά είναι το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων, Αθηναϊκό Μακεδονικό και το Κυπριακό Πρακτορείο. Κυρίως για την πιστοποίηση και την εγκυρότητα της πληροφορίας. Όχι μόνο. Ένα κομμάτι είναι η πιστοποίηση και η εγκυρότητα της πληροφορίας, που είναι τα fake news detection και αυτός. Και ο άλλος χώρος είναι η πλατφόρμα News Asset Plus, που ουσιαστικά είναι το περιβάλλον με μια ενιαία λύση, στην οποία δουλεύουν οι δημοσιογράφοι για να δημιουργήσουν το υλικό τους, να παρακολουθήσουν το τι συμβαίνει, συνδυαζόμενο με την πλατφόρμα ανίχνευσης fake news, συνδυαστικά, να γράψουν τις δικές τους ειδήσεις, να τρέξουν το δικό τους το workflow και πάρα πολύ εύκολα να στείλουν αυτή την πληροφορία σε όποιο μέσο εκείνοι θέλουν. Αυτό είναι το κομμάτι που είναι το δικό σας business. Σωστά. Να δούμε και τι άλλο κάνει η ATC. Λοιπόν, έχει το κομμάτι του Human Capital Management γενικά και της διαχείρισης της εκπαίδευσης, των ανθρώπινων πόρων, που είναι το e-learning, το HCMS, που είναι ένα τμήμα. Έχει κομμάτι με financial solutions, άρα εφαρμογές εμπορικές, και πιο πολύ γύρω με οικονομικά δεδομένα. Έχει το κομμάτι του Digital Solutions, που είναι και για Custom Development. Άρα, ψηφιοποίηση και ψηφιοποίηση. Παροχή custom λύσεων, θα έλεγα. Και έχουμε συνεργασίες με πολλές επιχειρήσεις, γιατί εμείς είμαστε B2B. Οπότε αυτό είναι το μοντέλο μας. Οπότε με πολλές επιχειρήσεις για custom λύσεις, άρα έχουμε ένα αρκετά μεγάλο πορτφόλιο. Έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία αυτό που σας είπα, το iLab, το research μας κομμάτι, που είναι μεγάλο τμήμα της εταιρείας, δεν είναι μικρό. Οπότε έτσι καταφέρνουμε και γνωρίζουμε καινούριες τεχνολογίες. Μπαίνουμε σε κονσόρτσια που έτσι γνωρίζουμε και μεγάλα ονόματα και μεγάλους φορείς με πολύ σημαντικό feedback για τον επιχειρηματικό χώρο που θέλουμε να κινηθούμε και καταφέρνουμε και κάνουμε ένα μεγάλο κομμάτι έρευνας. Το διαβάζω και είναι τάση, ας πούμε, στις ΗΠΑ. Νομίζω οι New York Times έχουν ένα τμήμα το οποίο είναι αποκλειστικά τεχνητή νοημοσύνη. Συλλέγει πληροφορίες, απλώς υπάρχει ο επιτηρητής. Δηλαδή πριν τυπωθεί και διανεμηθεί, κάποιος ελέγχει αν αυτό που παράγει η τεχνητή νοημοσύνη είναι... Δεν το παράγει μόνη της, δηλαδή παράγει ως ένα σημείο για να βοηθήσει την δημοσιογραφική της ομάδα. Άρα δεν είναι απλά επιτηρητής. Έτσι, είναι δηλαδή το τελευταίο μάτι, Το τελευταίο μάτι, η δημοσιογραφική άποψη, η καλύτερη ανάλυση. Δηλαδή, η τεχνητή νοημοσύνη θα μας δώσει ένα πολύ καλό input, ειδικά σε θέματα αξιοποίησης του περιεχομένου που κυκλοφορεί. Αλλά σίγουρα μετά είναι η δουλειά πλέον και που κάνει το επόμενο βήμα της ATC στο δικό σας κομμάτι. Εμείς ήδη αξιούμε πάρα πολύ το κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης, άρα χτίζουμε πολύ σε αυτό. Είμαστε στη φάση που έχουμε ήδη προχωρήσει ένα ολόκληρο AI toolkit για τους δημοσιογράφους, αλλά και για τους χρήστες γενικά που θέλουν να διαχειριστούν περιεχόμενο. Γιατί πέρα από δημοσιογραφικό newsroom, δίνουμε και corporate newsroom για τους υπόλοιπους πελάτες. Επενδύουμε πολύ εκεί. Και πάντα στοχεύουμε προς τα έξω. Δηλαδή, ήδη έχουμε 7 πρακτορεία ειδήσεων ανά τον κόσμο, έχουμε πολλούς πελάτες στο εξωτερικό και προχωράμε. Χαμογελάω γιατί το 87 ξεκίνησε. Το 87 λοιπόν οι δημοσιογράφοι για να αντλήσουν πληροφορίες για ένα θέμα το οποίο είναι αντικείμενο έρευνας ή να γράψουν ένα άρθρο, πηγαίναμε στο Ίδρυμα Μπότσι, υπήρχαν οι φύσες και τα έντυπα όπου ζητούσες το θέμα, στο έβρισκε, το έκανες φωτοτυπία και πήγαινε στο γραφείο να δουλέψεις. Όλο αυτό ήταν μια διαδικασία. Αν βρεις μια απλή πληροφορία μπορεί να το ρίξεις 3 ώρες. Μα και το 1993 ουσιαστικά υπήρχε project στην εταιρεία που ήταν η πρωτόλια μορφή που πώς το Reuters προσπαθούσε να στείλει τις εικόνες στα διάφορα μέσα. Ζήσαμε πραγματικά αυτές τις κοσμογονικές αλλαγές και μπορούμε να συγκρίνουμε τι έχει αλλάξει, γιατί ζήσαμε και την περίοδο πριν. Πριν το διαδίκτυο, πριν την τεχνητή νοημοσύνη, πριν από όλα. Και ζούμε και τώρα με άλλους ρυθμούς. Δηλαδή, ζούμε αλλαγές σημαντικές και με πιο γρήγορους ρυθμούς, θα έλεγα. Τις οποίες όμως θα λέγω ότι δεν πρέπει να τις φοβόμαστε. Δηλαδή, πρέπει να τις ακολουθούμε, πρέπει να τις μελετάμε, πρέπει να ακολουθούμε την ηθική μας και πάντα να μπαίνει ο ηθικός παράγοντας. Αλλά δεν μπορούμε να μείνουμε χωρίς αυτές. Λοιπόν, πολύ σας ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ. Εύχομαι τα καλύτερα.